Στη βόρεια ακτή της Σικελίας, ανάμεσα στο απέραντο γαλάζιο της Τυρινικής θάλασσας και τα βουνά που ορθώνονται επιβλητικά πίσω της, ξεδιπλώνεται η γραφική πόλη Πάτη, ένας τόπος όπου η ιστορία και η πίστη συναντιούνται μέσα στους αιώνες. Στην καρδιά αυτής της πόλης υψώνεται επιβλητικά ο καθεδρικός ναός του Αγίου Βαρθολομαίου, αφιερωμένος στον Άγιο Βαρθολομαίο, έναν από τους 12 Αποστόλους. Καθώς το ντρόν περιφέρεται αργά γύρω από το ναό, αποκαλύπτεται η ιστορική του βαρύτητα. Χτισμένος πάνω σε στρώματα αιώνων, ο καθεδρικός ναός αφηγείται σιωπηλά ιστορίες από τη Βυζαντινή, την Ορμανδική και τη Μεσαιωνική περίοδο. Κάθε πέτρα, κάθε τόξο φέρει μνήμες πίστης, κατακτήσεων και αναγέννησης. Λίγα μέτρα πιο πέρα, όπως βλέπουμε, η Ρωμαιοκαθολική Επισκοπή της Πάτη στέκει ως διοικητικό και πνευματικό κέντρο της Επισκοπής. Από ψηλά το βλέμμα του θεατή αγκαλιάζει την αρχιτεκτονική της καθεδρικής, τις λιτές αλλά ισχυρές γραμμές της, την πέτρινη πρόσωψη που αντέχει στον χρόνο και το καμπαναριό που μοιάζει να συνομιλεί με τον ουρανό. Και καθώς το ντρόν ανεβαίνει ψηλότερα, η Πάτη αποκαλύπτεται ολόκληρη. Τα στενά δρομάκια, οι κεραμοσκεπές, οι πλατείες και οι εκκλησίες συνθέτουν ένα μοσαϊκό ζωής. Στο βάθος, η θάλασσα ανοίγεται ατελείωτη, λαμπερή κάτω από το φως του ήλιου, ένας διαχρονικός σύνδεσμος ανάμεσα στη γη και το ταξίδι. Σε αυτό το σημείο, όπου η ιστορία συναντά την πνευματικότητα και το τοπίο αγκαλιάζει τον άνθρωπο, ο καθεδρικός ναός του Αγίου Βαρθολομαίου
δεν είναι απλώς ένα μνημείο. Είναι μια ζωντανή μαρτυρία πίστης, ένας φάρος πολιτισμού και ένα σημείο αναφοράς για όσους αναζητούν την ομορφιά πέρα από το χρόνο. Από ψηλά όλα μοιάζουν ήρεμα και ίσως για μια στιγμή ο χρόνος να σταματά.